Το 1912 ο ελληνικός στρατός απελευθερώνει τη Μακεδονία και την Ήπειρο και στη συνέχεια το Γενικό Επιτελείο Στρατού αποφασίζει την απελευθέρωση των νησιών του Αιγαίου. Είχαν προηγηθεί ενέργειες διαφόρων χιωτών που είχαν έρθει σε επαφή με τον Πρωθυπουργό Ελευθέριο Βενιζέλο για να τους ζητήσουν βοήθεια για να απελευθερωθούν. Ο ελληνικός στόλος με ναύαρχο τον γενναίο Ιδραίο Παύλο Κουντουριώτη αναλαμβάνει την απελευθέρωση των νησιών. Πρώτα απελευθέρωσε τη Λίμνο, στη συνέχεια τη Θάσο, την Ήμβρο, τη Σαμοθράκη, τα Ψαρά και στις 8 Νοεμβρίου τη Λέσβο. Την 11η Νοεμβρίου του 1912 ο ελληνικός στόλος 3 καταδρομικά, Μακεδονία, Εσπερία, Αρκαδία, 2 αντιτορπιλικά, Νέα Γενεά, Κεραυνός και 3 μεταγωγικά, Πατρίς, Σαμφό, Εριέτα, με 2.500 στρατιώτες φτάνει έξω από το λιμάνι της Χίου. Οι χιώτες υποδέχονται το στρατό χαρούμενοι και σίγουροι ότι αυτή τη φορά θα καταφέρουν να αποτινάξουν τον τουρκικό ζυγό. Από το καταδρομικό Μακεδονία αποβιβάζεται στο λιμάνι μία αντιπροσωπεία και πηγαίνει να διαπραγματευτεί την παράδοση του νησιού. Ο στρατιωτικός διοικητής του νησιού, Ζιχνή Μπέης, αρνείται να το παραχωρήσει και υπολογίζοντας βοήθεια από τη Μικρά Ασία δηλώνει ότι θα το υπερασπιστεί μέχρι τέλους. Έτσι, μετά την άρνηση των Τούρκων, οι Έλληνες στρατιώτες, 3 τάγματα πεζικού και μία ορεινή πυροβολαχία αποβιβάζονται στο Κοντάρι με αρχηγό το συνταγματάρχη Νικόλαο Δελεγραμμάτικα. Η πρώτη νεκρή από τον ελληνικό στρατό είναι γεγονός και αυτοί είναι ο Εμμανουήλ Ποθητός και ο Ιωάννης Χρυσολοράς. Την επόμενη μέρα ο ελληνικός στρατός μπαίνει στην πόλη της Χίου. Οι Τούρκοι οπισθοχωρούν και πηγαίνουν προς τον Κορακάρι. Οι συγκρούσεις συνεχίζονται και τις επόμενες μέρες καταλαμβάνονται τα Καμπόχωρα και ο Άγιος Γεώργιος Σικούσης. Στη μάχη του Έπους σκοτώνονται ο Νικόλαος Ρίτσος και ο Ιωάννης Παστρικάκης. Για 40 περίπου μέρες συνεχίστηκαν οι μάχες και στις 20 Δεκεμβρίου ένας Τούρκος αξιωματικός ενημερώνει το Δελεγραμμάτικα ότι οι Τούρκοι θέλουν να παραδοθούν. Ο Ζιχνή Μπέης υπογράφει την παράδοση του νησιού την επόμενη μέρα, αφήνοντας δεκάδες πυροβόλα, πυρομαχικά και τρόφιμα. Από τους 2.044 εχμαλώτους, οι βαριά τραυματίες μεταφέρθηκαν στο Τσεσμέ, ενώ οι υπόλοιποι στην Πελοπόννησο. Οι χιώτες δεν πείραξαν τους αναχωρούντες Τούρκους, δείχνοντας μεγάλη ανθρωπιά. Ένα σημαντικό σταθμό στην ιστορία της Χίου αποτελεί η 11η Νοεμβρίου 1912. Μια μακρά περίοδος σκλαβιάς διακόπτεται. Η μέρα αυτή είναι το μετέχμιο της ιστορικής καμπής, όπου η ιστορία της Χίου μπήκε σε νέα φάση με την απελευθέρωση του νησιού από τον δυσβάσταχτο τουρκικό ζυγό, έχοντας περάσει το νησί τον Απρίλιο του 1822 τη σφαγή. Το χρονικό της απελευθέρωσης, όπως αναφέρεται στο βιβλίο «Όσα ο ίδιος είδων» του Γεωργίου Χορέμη, έχει ως εξής. 10 Νοεμβρίου 1912 αναχώρηση στόλου ξημερώματα από την Θεσσαλονίκη. 10 Νοεμβρίου άφιξη το απόγευμα στη Λέσβο
και αναχώρηση πριν τα μεσάνυχτα της ίδιας ημέρας με πλώρη για Χίο των πλοίων Μακεδονία, Εσπερία, Αρκαδία, οπλισμένα εμπορικά, Πατρίδα, Σαμφό, Αριέτα και τα αντιτορπιλικά Κεραυνός, Νέα Γενιά. 11 Νοεμβρίου άφιξη στόλου στοιχείο υπό του ναυάρχου Δαμιανού, αποβίβαση ύστερα από ανεπιτυχείς διαπραγματεύσεις περί τις 3:30 μετά μεσημβρίας από το πλοίο Σαμφό στην περιοχή της Λευκονιάς υπό τον συνταγματάρχη Νικόλαο Δελαγραμμάτικα. Οι πρώτοι πεσόντες στη μάχη ήταν η Εμμανουήλ Ποθητός και ο Ιωάννης Χρυσολοράς. 12 Νοεμβρίου είσοδος του ελληνικού στρατού στην πόλη της Χίου, υποχώρηση Τούρκου διοικητή Ζιχνή Μπέι προς Κορακάρι, επίθεση εναντίον του χωριού Καριές. 13 Νοεμβρίου κατάληψη Κορακάρι και Καμποχώρων. 15 Νοεμβρίου κατάληψη Αγίου Γεωργίου Σικούση, συμπλοκή στις Καριές. Σχηματίζονται τα πρώτα αντάρτικα σώματα. Από τα πρώτα είναι αυτό των Καρδαμήλων. Οι Νικόλαος Δρίτσος, Ιωάννης Παστρικάκης θυσιάζονται στη μάχη του Έπους. 18 Νοεμβρίου κανονιοβολισμός των Αγίων Πατέρων από το Μακεδονία. 21 Νοεμβρίου λειτουργία των ελληνικών ταχυδρομείων. 22 Νοεμβρίου λειτουργία του Τελωνίου Χίου. 26 Νοεμβρίου αντάρτικο σώμα από το Λυθί χωρίς διαταγή από τον ελληνικό στρατό κατέλαβε τα αυγόνυμα. 27 και 28 Νοεμβρίου τις βραδινές ώρες εγκαταλείπονται από τους κατοίκους τα αυγόνυμα λόγω επίθεσης των Τούρκων. 28 και 29 Νοεμβρίου γενική επίθεση Τούρκων που αποτυχάνει πλήρως. 30 Νοεμβρίου μέσω του καλόγερου Αγίου Μάρκου οι Τούρκοι προσπαθούν να στείλουν επιστολές σε δικούς τους. Ο συνταγματάρχης Νικόλαος Δελαγραμμάτικας, καταλαβαίνοντας την χρησιμότητα του καλόγερου, ζητά και έχει τη συνεργασία του. 8 Δεκεμβρίου το πλοίο Μακεδονία από το λιμάνι Καρδαμήλων βομβαρδίζει το Πυθιός όπου είχαν ως στρατηγείο οι Τούρκοι. Τα ηθικά αποτελέσματα του βομβαρδισμού ήσαν σοβαρότατα. 10 και 11 Δεκεμβρίου ύστερα από αίτημα του Ζιχνή που μεταβίβασε ο καλόγερος Ιγνάτιος, ο Δελαγραμμάτικας μαζί με τους προξένους της Γαλλίας και της Γερμανίας μαζί με τον γραμματέα του Αγγλικού προξενείου τον συναντούν στη Μονή των Αγίων Πατέρων. 12 Δεκεμβρίου μετά την κατάληψη όλης της νήσου Λέσβου στις 10 Δεκέμβρη 3.000 άντρες του πεζικού έρχονται για ενίσχυση στοιχείο. 17 Δεκεμβρίου ύστερα από εντολή του συνταγματάρχη ο Γεώργιος Χορέμης συνοδεία 2 ανδρών επιθεωρούν το όρος Έπος. Ήδη εφτάσαμεν επί της κορυφής και εβλέπομεν το οροπέδιο του Έπους. Παντού εφαίνεται ότι ο τελευταίος βομβαρδισμός είχεν πείσει τους Τούρκους να μην φανούν πλέον εις το σημείον τούτο. 20 Δεκεμβρίου η 7η πρωινή ορίζεται ώρα και ημέρα γενικής επίθεση. Μη λαμβάνοντας εγκαίρως τη διαταγή στα καμπιά, ξεκινούν επίθεση στις 19 Δωδεκάτου. Στις 9 με 10 μετά μεσημβρία, αξιωματικός από το τμήμα των Καριών ενημερώνει το Δελαγραμμάτικα ότι ο Τούρκος διοικητής ζητά να παραδοθεί. 21 Δεκεμβρίου 1912 λίαν πρωί και μόλις εξημέρωνεν ήλθε επί του Έπους η είδησης ότι ο Ζιχνή παρεδόθη.
Η παραδοθήσα δύναμης ήταν 1.800 άνδρες, 2 τηλεβόλα των 7,5, ορεινά κρουπ και 2 ηλιακοί τηλέγραφοι. Τραυματίες παρεδόθησαν 12, όλοι ελαφρότατα τραυματισμένοι. 27 Δεκεμβρίου 1912. Αναχώρηση απελευθερωτικού στρατού.